Είναι μικρό. Καλύτερα να σας φέρω το large. Τι λες, κυρά μου, το large είναι για τις χοντρές. Μα κυρία μου... Είπα, θέλω το small. Μάλιστα. Προσέξτε, θα το σκίσετε. Σας είπα, είναι μικρό. Αφήστε με να σας φέρω το large. Το large είναι για τις χοντρές. Τι συμβαίνει εδώ? Τίποτα, κύριε Ευαγγελία. Η κυρία από εδώ με έβρισε. Εγώ? Με είπε χοντρή. Χοντρή? Εσάς, με έτσι σε μοντέλο. Ευχαριστώ. Μα τι λέτε, δεν την είπα χοντρή. Απλώς της είπα ότι δεν της κάνει το small και θα πρέπει να πάρει το large. Είσαι δικαιολόγητο. Δεν εξής τη χαρτωμένη κυρία για τα ιταλικά νούμερα. Τα πια? Ξέρετε κυρία μου, το υπέροχο αυτό φόρουμ είναι ιταλικό. Οι Ιταλοί εκπαιδεύουν καλιάρες γυναίκες. Το δικό τους large είναι το δικό μας small. Καταλάβατε? Φυσικά, δεν είμαι χαζή, θα το πάρω. Ανόητη. Μα τι έγινε τώρα? Το large της δώσατε κι εσείς. Γιατί δεν σας έβρισε? Γιατί ανόητη, εγώ χρησιμοποίησα διπλωματία. Μα την κοροϊδέψατε. Φυσικά, αλλά πού να καταλάβεις εσύ. Γι' αυτό μιας δεν εσύ, πάλι κι εγώ το θετικό. Κατάλαβες? Γεια σας, είμαι η Άντζελα. Είμαι νοικοκυρά και δεν είμαι καλά. Από μικρή ήθελα να γίνω ζωγράφος. Είχα και ένα ταλέντο, όπως λέγανε όλοι. Είχα και μια δασκάλα που έλεγε πως η τέχνη είναι ομορφιά στη ζωή μας. Και το αποφάσισα. Τότε όμως ήταν που αποφάσισα να κάνω και οικογένεια. Και όταν ήρθαν και τα παιδιά, αναγκάστηκα να μένω σπίτι για να τα μεγαλώσω. Και από τότε μην τα ρωτάς. Πω, είμαι πτώμα. Αυτές οι δουλειές δεν τελειώνουν με τίποτα. Είμαι μια εργαζόμενη μητέρα, μια καλή νοικοκυρά. Δεν είμαι τίποτα το special, το καταπληκτικό. Είμαι αυτό που λέμε δείγμα δυτικό. Μόλις ξυπνήσω το πρωί, πολύ πρωί, πριν ξημερώσει, δηλαδή καλά, λέω από μέσα μου βουλάρι, σηκωθήσου, γιατί εδώ σε περιμένουνε πολλά. Και τότε τρέχω να ξυπνήσω, να ταΐσω, να ποτίσω και να δείσω τα παιδιά. Ενώ παράλληλα ετοιμάζω πρωινό για τον μπασά του τοπικού. Πω, είμαι πτώμα. Αυτές οι δουλειές δεν τελειώνουν με τίποτα. Άντζελα, πού είναι το γαλάζιο μου που κάμισο? Μα, ο Βαγγής με χτυπάει. Ησυχάστε, παιδιά, το κεφάλι μου είναι στα σιδέρωτα. Και τι θα φορέσω τώρα, με περιμένουν οι φίλοι μου. Βάλε άλλο, τόσα έχεις στην τουλάπα. Εγώ αυτό θέλω, σιδέρωσε το μια στιγμή. Χριστέ μου, σε τι τρελοκομεία ζω? Τι έγινε, το σιδέρωσες? Είσαι καλά, πότε να προλάβω? Καλά, όλη μέρα κάθεσαι και μια δουλειά δεν μπορείς να κάνεις. Μια δουλειά, εσύ κάνεις μια δουλειά. Εγώ κάνω 500. Δασκάλα, μαγείρισα, νοσοκόμα, καθαρίστρια και χωρίς αμοιβή. Εσύ διάλεξε αυτό το ρόλο και τώρα παραπονιέσαι. Εγώ διάλεξα να κάνω οικογένεια. Δεν φανταζόμουν αυτό θα σήμαινε επαγγελματιακά. Ώρες είναι τώρα να γίνουν επαγγελματιακά, τα οικιακά. Και βέβαια δεν πρόκειται να γίνουν γιατί πρώτον κανείς δεν θα το διάλεγε. Και δεύτερον, αν έπρεπε να πληρώσει μισθό για μια τέτοια δουλειά, δεν θα έφτανε ο προϋπολογισμός του κράτους. Ανοησίες, σιγά τη δουλειά. Λοιπόν, εγώ πάω μια βόλτα. Εσύ σιδέρωσε το πουκάμισο, τάισε τα παιδιά, διάβασα το διάβριο, βάλτε να κοιμηθούν και αν έχεις όρεξη, βγαίνεις με μισθή.
Όχι, δεν είμαι καλά. Από μικρή ήθελα να γίνω μαθηματικός. Τα λάτρευα τα μαθηματικά και η δασκάλα μου έλεγε πως μία μέρα θα ήταν πολύ ψηλή. Δεν υπολόγισε όμως τον ΑΣΕΠ και την ανεργία και έτσι να είμαι τώρα γκαρσόνα με πτυχίο. Σε καμιά δεκαετία του υπουργός θα διοριστώ. Έφτασε! Τι θα γίνει, κοπέλα μου, θα παραγγείλουμε ποτέ? Μάλιστα κύριε, σας ακούω. Τι θα πάρετε? Τι λες να πάρουμε? Ξέρω εγώ, να παραγγείλουμε κοτόπουλο. Πα, θα πατρούσα μπριζόλα. Μήπως σουβλάκι? Συγγνώμη να φύγω γιατί έχω δουλειά και μόλις αποφασίσετε με φωνάζετε. Κοπέλα, έλα να πάρεις παραγγελία. Μάλιστα, σας ακούω. Εμένα θα φέρεις με μπριζόλα. Γιατί ο κύριος θα είναι καλαψημένη και στη μέση οικονομή. Κατάλαβες? Μάλιστα. Εμένα θα μου φέρεις κοτόπουλο, αλλά νιάρικο, όχι ορνηθοτροφείου, κατάλαβες? Μάλιστα. Κάτι άλλο? Και μια σαλάτα. Τι σαλάτα? Ντομάτα. Καλύτερα μαρούλι. Πιο ωραία είναι η ντομάτα. Εντάξει, ντομάτα. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Άφησε το βλέπω. Και το δικό μου είναι ξεροψημένο. Πάρ' τα πίσω και φέρε άλλα. Πριν διαμαρτυρηθώ στο αφεντικό σου. Μάλιστα. Και φέρε και ένα άλλο ποτήρι. Αυτό το βλέπω θολό. Και τα μαχαιροπύρουνα, να φέρεις άλλα, κατάλαβες? Μάλιστα κύριε, κατάλαβα. Δεν είμαι χαζή. Κοίτα γλώσσα. Τι καλά, κοιτάξτε να μάθετε τους προσωπικούς σας τρόπους. Η κοπέλα από εδώ αρχή κάνει λάθη και βγάζει και γλώσσα. Μα τι λέτε? Σιωπή! Δεν ξέρεις, κοπέλα μου, στον πελάτη έχει πάντα δίκιο. Μα τι λέτε κύριε, εγώ προσπάθησα να τους εξυπηρετήσω όμως αυτοί. Σιωπή ανεδέστατη, απολύεσαι. Μα τι λέτε? Απολύεσαι είπα. Πολύ καλά, πριν φύγω όμως να σας σερβίρω. Μήπως ο κύριος το βρήκε ξεροψημένο? Γεια σας, είμαι η Μαρίνα. Είμαι δημοσιογράφος και δεν είμαι καθόλου καλά με αυτά που ακούω. Πάντα μου άρεσε να πλησιάσω τους ανθρώπους και να τους κάνω ερωτήσεις για τη ζωή τους, τα όνειρά τους, τα προβλήματά τους. Είχα και μια δασκάλα που μου έλεγε πως έχω ταλέντα στο να μιλάω πολύ και τα αποφάσισα που να ξέρετε να περιμένω. Σαν τρελή, για σένα η καρδιά μου σάρκα και οστά. Παίρνουν τα όνειρά μου και με ένα βλέμμα σου. Καλησπέρα σας. Είμαι από την εφημερίδα Τύπος του Δίσκου. Ήρθε για τη συνέντευξη. Ορίστε, ρωτήστε. Μας ανακαλύψετε πως έχει ταλέντο στο τραγούδι. Δεν το ανακάλυψα εγώ. Αλλά ποιος? Να, μια μέρα που καθόμουν στην παραλία, με πλησίασε κάποιος και μου είπε πως έχω ωραία φωνή. Α, κατάλαβα. Και έτσι κάνετε την πρώτη σας δουλειά. Όχι καλέ, η πρώτη μου δουλειά ήταν μοντέλο. Εννοώ την πρώτη δισκογραφική δουλειά. Α, ναι, έτσι. Και πήγε καλά. Ποιος? Δουλειά αυτή. Δεν ξέρω, δεν μου είπαν. Μάλιστα. Με τι άλλο σας αρέσει να ασχολείστε? Με τα μαλλιά μου, τα ρούχα μου, τα κοσμήματά μου. Αλήθεια, τη σχολείο τελειώστε. Φυσικά, έχω τελειώσει φιλοσοφική, νομική και λατρεύω τα ζώα. Α, κατάλαβα. Και κάτι τελευταίο. Πόσα χρήματα βγάζετε το χρόνο? Τα αληθινά ή τα ψεύδια? Τα αληθινά. Ξανά. Α, κατάλαβα. Όσα βγάλω εγώ στη δεκαετία. Ευχαριστώ, αλλά πρέπει να φύγω. Και η συνέντευξη? Μην ανησυχείτε, θα είμαι σε αυτή στο επόμενο φίλο. Και τι
κυκλοθάκι. Θα έχει φωτογραφίες και από κάτω με μεγάλα γράμματα θα γράφει ηλιθιότητα, το επάγγελμα του μέλλοντος. Μήπως διαφωνεί κανείς? Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι η πραγματικότητα σήμερα. Οι άνθρωποι που αξίζουν μια ζωή και παλεύουν να γίνουν καλύτεροι, με το ζόρι επιβιώνουν. Αντίθετα, οι ανάξιοι και οι διεφθαρμένοι προκόβουν και πλουτίζουν. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Συμφέρει στους ισχυρούς του κόσμου. Οι λαοί να είναι αμόρφωτοι και εγκλωβισμένοι στα χρέη και στον αγώνα της επιβίωσης. Εμείς όμως αντιστεκόμαστε. Εμείς θα συνεχίσουμε να παλεύουμε για τη μόρφωση και για την καλύτερη της ζωής μας. Μπορεί να είμαστε μια μεράδη και με πτυχίο, όμως τουλάχιστον δεν θα είμαστε τα ψώνια κανενός. Άλλωστε, έχουμε το πιο ισχυρό όπλο στη ζωή μας. Την αγάπη. Και με αυτήν θα κερδίσουμε. Μπράβο. Χειροκρότημα παρακαλώ. Θα κάνουμε μία μικρή αλλαγή στο πρόγραμμα γιατί φοβάμαι μήπως μας βρέξει. Να τελειώσουμε πρώτα με τα παιδάκια της έκτης και μετά έχουμε όλο το χρόνο μπροστά μας. Λοιπόν, πάμε στον αποχαιρετισμό. Να μας αποχαιρετήσουν τα παιδάκια της έκτης. Έφερα τη ζωή μου ως εδώ, στο σημάδι, ετούτο που παλεύει. Πάτε κοντά στη θάλασσα. Νιάτα στα βράχια πάνω. Θοδωρή, μισό λίγο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να κάνετε απόλυτη ησυχία και οι μεγάλοι και τα παιδάκια. Είναι πάρα πολύ σημαντική στιγμή αυτή και για μένα και για τα παιδιά μου. Λίγο ησυχία, είναι πάρα πολύ σοβαρά αυτά που θα μας πούνε. Ευχαριστώ. Έφερα τη ζωή μου ως εδώ, στο σημάδι, ετούτο που παλεύει. Πάτε κοντά στη θάλασσα. Νιάτα στα βράχια πάνω. Στήθος με στήθος, προς τον άνεμο. Πού να πηγαίνει ένας άνθρωπος που δεν είναι άλλο από άνθρωπος, λογαριάζοντας με τις δροσιές της πράσινης, στιγμές με νερά τα οράματα, της ακοής με φτερά της τύψης. Α, ζωή, παιδιού που γίνεται άντρας. Πάτε κοντά στη θάλασσα, όταν ο ήλιος τον μαθαίνει να ανασένει κατά εκεί που σβήνεται η σκιά του γλάρου. Πάμε εσείς. Εδώ τελειώνει για μας η περιπλάνηση 6 χρόνων που βιώσαμε μαζί, προσπαθώντας να εξερευνήσουμε άγνωστους τόπους που έκρυβαν και το μυστήριο της γνώσης. Και να που τα καταφέραμε. Εμείς ως νησιέρες που αγαπάμε τα ταξίδια και εσείς ως καθοδηγητές και συνοδοιπόροι στο δύσκολο δρόμο που τώρα θα ολοκληρώνουμε. Οι πιο ανυπόμονοι βιαζόμαστε κιόλας να αφήσουμε το καράβι που μας έφερε ως εδώ και να χαρούμε μαζί με τις πρώτες εμπειρίες της ελευθερίας στην ψευδαίσθηση ότι το δύσκολο ταξίδι έχει τελειώσει. Ποιος είναι τι, σε κόμμα στην κουπαστή του καραβιού, κατερίζουμε στοχαστικά, γιατί ξέρουμε ότι σε λίγο θα ξεκινήσουμε και πάλι για ένα πιο μακρύ και δύσκολο ταξίδι. Ήρθαμε μικροί και φεύγουμε μεγάλοι. Ήμασταν άμαθοι και γίναμε πολύ ξεροί. Αυτό το μικρό λιμάνι δεν είναι παρά ένας σταθμός, όπου θα αλλάξουμε σκαριά για να συνεχίσουμε παραπέρα. Ο χρόνος ως το επόμενο βήμα δεν είναι πρώτος. Μόλις που προλαβαίνουμε να στρέψουμε το βλέμμα πίσω για να συλλέξουμε με στοργή τις λέξεις που θα συνθέσουν το μυρολόγιο του ταξιδιού μας ως εδώ. Και τι άλλο μας μένει πια παρά να σας αποχαιρετήσουμε, όσο βάστατος κι αν μας είναι, με ένα μεγάλο ευχαριστώ για όσα μας προσφέρθηκαν τόσο απλόχερα και μαζί με αυτά τα χρόνια που περνούν, που δεν ξαναγυρνούν, με άρωμα την αθωότητά μας. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Θα σας αποχαιρετήσουμε με ένα θαυμάσιο χορευτικό που ετοιμάσαμε με τα παιδιά της έκτης. Πάμε. Ταυτόχρονα υπάρχει
και ένα βιντεάκι με τις εικόνες των παιδιών, θα μπορείτε να μας βλέπετε δεξιά. Πάρε δροσιά το κύμα, πάρε τη λάμψη του αυγερίνου, πάρε στεριά, πάρε ουρανό, πάρε χαρά, πάρε βουνό, κάνε το φως και ξεκινά. Στο καρδί τη γειτονιά να γυρίσουμε παρέα στο νότια το καφέ, να τα πούμε στην αγάπη κι όλα ρε φέρε, να τα πούμε στην αγάπη στο νότια το καφέ, να γυρίσουμε παρέα κι όλα ρε φέρε. Και βρεθούμε αγκαλιά, πρόσεξε να μη μας πιάσει το μελτέμι του βοριά. Να γυρίσουμε παρέα στο νότια το καφέ, να τα πιούμε στην αγάπη κι όλα ρε φέρε, να τα πιούμε στην αγάπη στο νότια το καφέ, να γυρίσουμε παρέα. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τα παιδιά της Σέντης, παρακαλώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας τώρα με ένα παιχνίδι της 5ης Δημοτικού με τίτλο Νεροκουβαλητές. Τα φώτα να ανάψουν παρακαλώ. Έτοιμα το παιδάκι της 5ης. Με το μπουκάλι. Για να δούμε τι θα κάνουμε, τι θα καταφέρουμε. Γεια σας κύριε Μινά. Πάρω γιατί. Έλα πάμε γρήγορα. Έλα τα αγόρια. Έλα τα κορίτσια. Κέρδισαν τα
Τελειώσαμε. Τα παιδάκια της Πέμπτης που χορεύουν αυτό το hip hop, funk hip hop της Πέμπτης. Παίρνουμε θέσεις. Μάρκος Παναγιώτης, καθίστε λίγο κάτω. Η κυρία Ανατολή Ιωαννίδου έχει επιμεληθεί, παρακαλώ, το χορευτικό. Λοιπόν, για πάμε παιδάκια της Πέμπτης να δούμε. Κορίτσια, ναι, πάμε. Να καθίσετε λίγο κάτω, κυρία. Καθίστε λίγο κάτω για να τραβάμε το βίντεο. On the mic, I wanna get you go crazier. In the breaking, you know I wanna break ya. On the way, you know I want the funky. Everybody wanna get your funky. Shake your body to the funky beat. On and on, you know we got to get rolling. Fuck the jam if you wanna get funky. On the mic, I'm back to the scene. Only you can get when I'm back on the scene. Kicking the bass when it comes to a funky. Throw me on the tape like a bunch of junkies. Fire me up to the car vibration. Put me on the air, wanna rock the nation. Fire me up to the mic, I'm horny. Fuck the champ if you wanna get funky. Yo, yo, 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 if you wanna get funky. Funk the jam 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 if you wanna get funky. Μπράβο, πολύ ωραία, μπράβο παιδιά. Χορογραφία της κυρίας Ανατολής Ιωαννίδου, παρακαλώ. Τώρα ήρθε η ώρα ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων να βραβεύσει τα παιδάκια της Έμπτης με τα ενθύμια που έχουν ετοιμάσει. Όσο θα ετοιμάζονται, να σας πω το εξής, να μην ξεχάσω. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, ο οποίος μας βοήθησε με το ένα χρηματικό ποσό που μας έδωσε για την εκδρομή που κάναμε στη Βουλή στην Αθήνα το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω στον κουμπάρο μου, τον Δημήτρη Τολυρίδη, ο οποίος μας έκανε δωρεάν τα ημερολόγια, τα χριστουγεννιάτικα, για να μπορέσουν τα παιδιά μας να μαζέψουν χρήματα για την εκδρομή. Ένα ευχαριστώ στον κύριο Τάτσιο, ο οποίος είναι ο πρόεδρος. Τους εκπαιδευτικούς, τους γονείς εθελοντές, τα μέλη του συλλόγου, φυσικά τα παιδιά μας, ιδιαίτερα τον κύριο διευθυντή μας, τον Ανδρέα Γκένιο, που χωρίς τη δική του συμβολή, συμπαράσταση και απίστευτη δουλειά, δεν θα καταφέρναμε τόσο πολλά και σημαντικά και αυτή τη χρονιά. Και τέλος, θα ήθελα να πω στα εκπαίδευτα μας, που σήμερα τελειώνει για αυτά μια σημαντική περίοδος της ζωής τους, αλλά ανοίγει μια εξίσου σπουδαία το γυμνάσιο. Σας ευχόμαστε από καρδιάς καλή πρόοδο στο νέο αυτό σχολείο και να γίνεστε κάθε μέρα καλύτερα παιδιά, ευτυχισμένα και δυνατά. Σας αγαπάμε πολύ. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Ευθύμης. Γρήγορα, γρήγορα, Άννα. Άννα. Γρήγορα, γρήγορα. Λέγε. Γρήγορα, γρήγορα. Ας βρεθούμε λίγο, δεν πειράζει. Ευαγγελία, Ευαγγελία. Στεφανία. Το πιένει από την κυρία Φένια. Δέσποινα.
Σωτήρης Δημαράκης. Κατερίνα.